δημοσιογράφων, σε συνεργασία με το Δήμο Τρικάλων και την Ιτρίκαλα, δημιούργησαν ένα καινοτόμο τρόπο επικοινωνίας για τους ηλικιωμένους με τα παιδιά τους, τα εγγόνια τους, που είναι σε απομακρυσμένες περιοχές είτε του εσωτερικού είτε του εξωτερικού. Αν και το πρόγραμμα είναι στο ξεκίνημά του, δείχνει να έχει μεγάλη ανταπόκριση. Καταλαβαίνουμε ότι έχει λειτουργήσει θετικά λόγω κοροναϊού. Η διαδικασία είναι απλή, καθώς με ένα τηλεφώνημα έρχεται στο σπίτι ο αρμόδιος υπάλληλος με τον απαραίτητο εξοπλισμό και κάνει τη σύνδεση. Είναι η Γερμανία, είναι Αθήνα, είναι Αγγλίνιο, είναι Λάρισα. Καλό είναι αυτό το πράγμα. Πολύ καλό είναι να μιλάμε με τους συγγενείς μας, να μιλάμε με το δικό μας τον κόσμο. Πολύ καλά αυτά τα πράγματα. Και ευχαριστώ πάρα πολύ σας. Γεια, παιδί μου, γεια, να είσαι καλά, την ευχή μου να έχεις, την ευχή μου. Η τεχνολογία βρίσκεται παντού, από την πιο πολυσύχναστη πλατεία μιας σύγχρονης πόλης μέχρι την πιο απομονωμένη γωνιά ενός μικρού ορεινού χωριού. Έχει τη δύναμη να ενώνει, να φέρει κοντά γενιές διαφορετικές, που όμως συνδέονται με ισχυρούς θεσμούς αγάπης, να καταφέρει το ακατόρθωτο για να καλύψει ενεργά τις ανάγκες τους, να γίνεται άξονας ανάπτυξης και επικοινωνίας.